Καλημέρα σε όλους. Δουλεύει αυτό? Έχετε πάει όλοι πίσω, γιατί εδώ πέρα έχει ψύχρα από ό,τι καταλαβαίνω. Λοιπόν, πάμε. Δεν θα σας πω κλασικά τα βιογραφικά που γράφουμε στα χαρτιά, θα σας πω αυτά που πρέπει να ξέρουμε για τον φίλο μας το Φώτη. Ποιος είναι ο Φώτης? Ασχολούμαι από ψυχά με τεχνολογία, προφανώς. Από το που θέλουμε να καταλάβουμε πόσο γρήγορη είναι η τεχνολογία. Εδώ βλέπετε το ρυθμό εξέλιξης επεξεργαστικής ισχύς. Για να καταλάβετε τι δράκους κυνηγάμε, να προλάβουμε να πιάσουμε την εξέλιξή της. Σοκαριστικό. Λοιπόν, πρόσφατα σήκωσα και ένα κατάστημα ηλεκτρονικό. Έχω ξεκινήσει και πουλάω φθηνές δικαιολογίες. Όποιος θέλει μπορεί να πάει να αγοράσει. Και η τρίτη μου λατρεία, προφανώς, όπως πάντα τα τελευταία χρόνια, είναι τα δεδομένα. Πάντα μου αρέσει να μιλάω για δεδομένα και έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη τάση. Ευχάριστο πάρα πολύ αυτό. Προφανώς τα δεδομένα είναι χρήσιμα, καταλαβαίνουμε τους λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι γιατί με τα δεδομένα μειώνουμε πάρα πολύ τα κόστη μας. Ο δεύτερος λόγος είναι γιατί με τα δεδομένα παίρνουν πολύτικες αποφάσεις. Δεν βάζονται στο ένστικτο και στην τύχη, αλλά πραγματικά σε ανάλυση. Και ο τρίτος λόγος είναι με τα δεδομένα μπορούμε να αναπτύσσουμε νέα προϊόντα. Παίρνουμε πληροφορία από τους πελάτες μας και αναπτύσσουμε νέα προϊόντα. Και τι γίνεται τώρα με τα δεδομένα? Είμαστε στην περίοδο που τα δεδομένα που μας συγκεντρώνουν είναι πάρα πολλά. Μια απλή e-commerce πλατφόρμα έχει πάρα πολλές πηγές που μαζεύει δεδομένα. Αλλά αν πιστεύουμε ότι οι πλατφόρμες που έχουμε εμείς, που έχουν αυτά τα εργαλεία, είναι πάρα πολύ καλές, να ξέρετε ότι ο ανταγωνισμός και οι μεγάλοι παίκτες που έρχονται από το εξωτερικό δουλεύουν με τέτοια εργαλεία. Οπότε καταλαβαίνετε λοιπόν πόσα περισσότερα δεδομένα συγκεντρώνουν. Και παίρνουμε λοιπόν τα δεδομένα γιατί τα αγαπάμε, τα συγκεντρώνουμε και χρησιμοποιούμε ένα πρώτο layer, επίπεδο για να επικοινωνήσουμε ό,τι θέλουμε, και μετά ένα δεύτερο επίπεδο. Και τι κάνουμε? Στη συνέχεια παίρνουμε τα δεδομένα, τα ανακυκλώνουμε, τα ξανααναλύουμε και έχει γίνει ένας πανικός. Είναι τόσα πολλά τα δεδομένα πλέον που αν αλλάξουμε λίγο τα data sets, μπορεί να χρησιμοποιούν και για πάρα πολλές εφαρμογές. Έχουν γίνει πολυδιαστασιακά τα δεδομένα. Δηλαδή, ένα data set που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για το automation μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για personalization και ούτω καθεξής. Και πού φτάνουμε ξαφνικά? Όχι άλλο κάρβουνο! Δεν γίνεται. Δηλαδή, κάποια φάση με τα δεδομένα πρέπει να αποφασίσουμε ότι δεν χρειαζόμαστε περισσότερα δεδομένα, χρειαζόμαστε καλύτερα δεδομένα. Και επειδή αυτό είναι μια ατάκα για ένα συνέδριο, όχι για μια παρουσίαση, θα παρκάρω λίγο στο πλάι την έννοια των δεδομένων. Δεν θα σας κουράσω καθόλου για δεδομένα και θέλω να δούμε κάτι άλλο που το αμελούμε πάρα πολύ καιρό. Θα κάνω μια μικρή αναδρομή κάποια δεκαετίες πίσω από τότε που ξεκίνησε το marketing να αρχίσει να καταλαβαίνει την συμπεριφορά του καταναλωτή. Και τότε εφαρμόσαμε το πρώτο funnel. Όσοι γνωρίζουν το marketing, αυτό είναι το πρώτο AIDA, το περίφημο. Αυτό ήταν η αρχή δηλαδή του marketing. Πώς θα πάρουμε την προσοχή του αλλού, το ενδιαφέρον και θα τον κάνουμε να αγοράσει το προϊόν. Στη συνέχεια, με την εξέλιξη του, τι κάναμε? Η μούρλα μας με τα δεδομένα, προσθέταμε levels. Και έτσι λοιπόν οι 4 κλίμακες του AIDA έγινε 6 και στη συνέχεια έγινε 8. Εδώ βέβαια πέσαμε σε ένα άλλο πρόβλημα. Δεν ξέραμε πώς να το πούμε αυτό το funnel. Λες τώρα πώς είναι. Το AIDA ήταν εύκολο. Αυτό είναι το ICA. Και τι κάναμε? Είμαστε έξυπνο πουλιά μια ζωή. Το αλλάξαμε το όνομα. Το κάναμε κάτι πιο εύκολο. Το κάναμε R. Αυτό είναι το νέο funnel. Αυτό όμως είναι πάντα το πρόβλημα. Ότι ό,τι funnel και να δοκιμάζαμε, πάντα οι καταναλωτές αγόρασαν με ένα τέτοιο τρόπο. Όπου να είναι. Είχαμε κανένα πρόβλημα όμως? Όχι. Γιατί πάλι, ακόμα και σε αυτό, φύγαμε από το funnel και πήγαμε στα loops πλέον. Στους κύκλους. Και βάλαμε από εδώ, από εκεί αναλύσεις για το πώς θα πιάσουμε τον καταναλωτή και πάρα πολύ ωραία και δημιουργήσαμε ακόμα μεγαλύτερα funnels και πανικός και ξεχάσαμε μια πάρα πολύ σημαντική συνθήκη. Μια πολύ σημαντική. Ότι ο κόσμος αγοράζει έτσι. Ο κόσμος αγοράζει με την καρδιά. Ο κόσμος αγοράζει με το συναίσθημα. Και δείχνουμε το δικό μας το industry να πέφτει στο echo chamber, αυτό το κύκλο που δημιουργούν και τα κοινωνικά δίκτυα. Που όταν τα like σου και το content που σου σερβίρουν σε απομονώνει, έτσι έχουμε κάνει και εμείς σιγά-σιγά. Λέμε ότι είναι όλα δεδομένα, όλα AI, όλα δεδομένα AI και αγνοούμε πώς σκέφτονται οι άνθρωποι. Και επιτρέψτε μου λίγο να το εξηγήσω λίγο καλύτερα για να καταλάβουμε. Το εμπόριο βασίζεται και πάρα πολύ στην οικονομική θεωρία. Το καταλαβαίνουμε πάρα πολύ καλά και σε κάποια φάση είναι το marketing και τι λέει. Ας βάλουμε και λίγο ψυχολογία μέσα, πιο καταναλωτή. Και αυτές οι δύο επιστήμες κινήθηκαν παράλληλα όλα αυτά τα χρόνια, μέχρι που τα τελευταίες δεκαετίες αποφασίσαμε ότι ξέρεις τι, μάλλον πρέπει να συγκλίνουν αυτά, γιατί υπήρχε ένα σημαντικό gap μέσα εκεί. Αυτή η νέα επιστήμη που άρχισε να αναδεικνύεται είναι τα περίφημα behavioral economics. Και η σημαντικότητά τους εμφανίζεται τα τελευταία χρόνια, όπου τα Nobel βραβεία καταλήγουν τα πιο πολλά στα behavioral economics. Τι είναι όμως το σημαντικό με τα behavioral economics? Τι κάνανε τα behavioral economics? Λέγανε λοιπόν ότι ο εγκέφαλος έχει δύο συνθέσεις.
Έχει την σύνδεση, την καλλιτεχνική, ας πούμε, την creative κομμάτι και τη σύνθετη την αναλυτική του διαδικασία. Οπότε λοιπόν δεν μπορούμε να περιμένουμε ότι ένας άνθρωπος, όπως λέγανε τα economics, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι, οι αποφάσεις του, των ανθρώπων, είναι υπολογίσιμες, υπολογίζουν τα πάντα, είναι λογικές και αντικειμενικές. Αυτό που κάναν challenge στα behavioral economics ήταν ότι οι άνθρωποι όταν σκέφτονται είναι συναισθηματικοί, είναι απρόβλεπτοι και οι αποφάσεις τους πολλές φορές είναι αισθηκτώδεις. Πάμε τώρα να καταλάβουμε. Αυτός ήταν ο βασικός λόγος στην ουσία που λέγανε ότι δεν μπορούμε να πάρουμε έναν άνθρωπο και να μην βάλουμε κάτω και να σκεφτούμε ποιες είναι οι συνθήκες που επηρεάζουν τον τρόπο που σκέφτεται. Ο τρόπος που σκέφτεται μπορεί να επηρεάζεται από τις εμπειρίες του, από τις κοινωνικές του καταβολές, από τις πολιτικές του, από πάρα πολλά πράγματα. Και τα τελευταία χρόνια αναδεικνύεται και μια νέα παράμετρος. Αυτό έχει να κάνει με την νευροφυσιολογία. Γι' αυτό και σιγά-σιγά βλέπετε να εμφανίζονται έννοιες όπως neuromarketing και ούτω καθεξής. Τι σημαίνει νευροφυσιολογία? Απλό παράδειγμα. Σε αυτή την εικόνα που βλέπετε, δεν κουνιέται τίποτα. Σε αυτή την εικόνα που βλέπετε, δεν ξέρω πώς τη βλέπετε, δεν κουνιέται τίποτα. Ο εγκέφαλος όμως βλέπετε ότι κάτι την ενοχλεί. Σε αυτή την εικόνα που βλέπετε, δεν κουνιέται τίποτα. Ο εγκέφαλος όμως, ακόμα και σας το λέω, δεν μπορεί να το επεξεργαστεί. Σε αυτή την εικόνα που βλέπετε, δεν κουνιέται τίποτα. Και παρότι σας το λέω, ο εγκέφαλός σας δεν μπορεί να το κατανοήσει. Αισθάνεται ότι κουνιούνται όλοι από κάτω. Άμα σας ρωτήσω, ποια από αυτές τις δύο φωτογραφίες είναι γυναίκα? Σηκώστε χέρι. Ποιοι πιστεύουν μόνο ότι η αριστερή φωτογραφία είναι γυναίκα? Και ποιοι πιστεύουν ότι στη δεξιά φωτογραφία έχουμε έναν άντρα? Ωραία. Η φωτογραφία αριστερή είναι υπερφωτισμένη, η φωτογραφία δεξιά είναι υποφωτισμένη, είναι ακριβώς το ίδιο άτομο. Αλλά ο εγκέφαλος με τη μία σας ταύτισε με ένα πρόσωπο. Σε αυτή τη φωτογραφία που βλέπετε λοιπόν, οι μπλε γραμμές είναι όλες παράλληλες. Και παρότι γνωρίζω ότι σας το θόλωσα για να το δείτε, και σας το ξαναδείχνω, ο εγκέφαλός σας δεν μπορεί να το συνειδητοποιήσει ότι είναι παράλληλες. Εδώ το κειμενάκι στη μέση που γράφει το όνομά μου είναι και αυτό παράλληλο. Άμα το αφαιρέσω θα το δείτε καλύτερα. Ας παίξουμε λίγο. Αυτά τα δύο, πόσοι πιστεύουν ότι έχουν το ίδιο χρώμα? Πόσοι πιστεύουν ότι είναι διαφορετικό χρώματα αυτά τα δύο? Γιατί? Ακόμα και να σας το δείξω, και σας δείξω ότι είναι το ίδιο χρώμα και το επαναλάβω, πάλι ο εγκέφαλος δεν μπορεί να το κάνει προς να το επεξεργαστεί. Γενικότερα λοιπόν, για ποιο λόγο γίνονται όλα αυτά? Υπάρχουν κάποιες συμπεριφορές στο κεφάλι που ονομάζονται cognitive biases, γνωστικές προκαταλήψεις. Ποια είναι η λογική, γιατί γίνεται έτσι? Ο εγκέφαλος καταναλώνει την περισσότερη ενέργεια του οργανισμού μας για να επεξεργαστεί σκέψεις, διάφορες συμπεριφορές. Από τα καταναλώνει λοιπόν ενέργεια, ο εγκέφαλος τι κάνει? Αρχίζει και χρησιμοποιεί shortcuts, αν το πούμε στο έτσι. Στην ουσία, δηλαδή, τα cognitive biases είναι μια προσπάθεια να εξοικονομήσει ενέργεια ο εγκέφαλος. Τα cognitive biases όμως, τις πιο πολλές φορές, καταλήγουν σε λαθασμένα συμπεράσματα. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα αναλύσουμε, μάλλον όχι, τα cognitive biases δεν είναι ένα και δύο. Τα τελευταία χρόνια η νευροφυσιολογία έχει αποκωδικοποιήσει περισσότερα από 100 συμπεριφορές στο κεφάλι, οι οποίες είναι λαθασμένες και τις χρησιμοποιούμε όταν σκεφτόμαστε. Γι' αυτό έλεγα πριν ότι τα δεδομένα πρέπει να τα δούμε από ένα άλλο πρίσμα. Θα αναλύσουμε λοιπόν 5 συμπεριφορές, πώς μπορούμε να επηρεάσουμε τον τρόπο σκέψης του εγκεφάλου, πατώντας πάνω στα biases που έχει ο καθένας μας. Ένα από τα πιο κλασικά είναι το περίφημο scarcity effect, το εφέ της σπανιότητας. Όπου τι κάνουμε? Δίνουμε αξία σε ένα προϊόν, θεωρώντας ότι είναι σπάνιο, και αντίστοιχα χαμηλώνουμε την αξία σε κάτι το οποίο θεωρούμε υπάρχει πολύ μεγάλη αυθονία. Κάποιες φορές προφανώς κάτι σπάνιο ισχύει. Εμείς όμως έχουμε την τάση να βάζουμε αξία σε οτιδήποτε σπάνιο. Παράδειγμα, μέσα στο καλοκαίρι είχε ξεκινήσει και η Sony να παρουσιάζει το νέο PlayStation για τις γιορτές. Και είχε ξεκινήσει λοιπόν την επικοινωνία της σιγά-σιγά και το παρουσίαζε ως μια special edition. Η special edition ήταν απλά ένα PlayStation ντυμένο στα χρώματα του Spider-Man. Το επικοινωνούσε σιγά-σιγά ότι θα έρθει αυτό τα Χριστούγεννα και δεν τραβούσε. Δηλαδή έβλεπε ότι δεν τραβούσε το ενδιαφέρον των μέσων. Τι έκανε λοιπόν η Sony? Άλλαξε μία μόνο λέξη. Το special το έκανε limited. Δεν ήταν limited, το έκανε limited. Μόνο το λεκτικό. Τι έγινε? Μέσα σε λίγες μέρες sold out. Γιατί πιστέψαμε ότι επειδή είναι limited θα πουλήσει πάρα πολύ. Άλλη λογική. Nike. Αυτό είναι το Nike το Pigeon. Ένα από τα πραγματικά σπάνια συλλεκτικά παπούτσια της Nike.
Εδώ λοιπόν η StockX, ένα γνωστό e-shop που πουλάει συλλεκτικά παπούτσια. Τι έκανε λοιπόν η StockX για να πουλήσει πολύ παραπάνω το παπούτσι? Απλά του έβαλε ότι μένει ακόμα ένα τεμάχιο. Πώς θα το πουλάει? Δεν ξέρω αν φαίνεται η τιμή του. 91.000 ευρώ. Ένα ζευγάρι παπούτσια. Απλά και μόνο για τη σπανιότητά του. Άλλο που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, το περίφημο framing effect. Πώς μπορούμε να παρουσιάσουμε την πληροφορία. Το framing effect έχει να κάνει με την ανάλυση που παίρνουμε ανάλογα με το πώς μας δείχνουν την πληροφορία. Πάρα πολύ απλά. Στην ουσία, από το κωδικοποιούμε γιατί κάποιοι διαβάζουν μια φωτογραφία μισό το ποτήρι ή μισό άδειο κάποιοι άλλοι. Απλή ερώτηση. Ποιο από τα δύο σαμπουάν σας φαίνεται πιο ακριβό? Ποιοι πιστεύουν ότι είναι το αριστερό πιο ακριβό σαμπουάν? Και ποιοι πιστεύουν ότι είναι το δεξιά? Φαντάζομαι κανένας. Έτσι δεν είναι? Αν παρατηρήσετε, είναι ακριβώς το ίδιο σαμπουάν. Λοιπόν, ποιο από τους δύο καφέδες σας φαίνεται ότι είναι πιο δυνατός το πρωί για να τον πιούμε? Φαντάζομαι ότι όλοι θα συμφωνήσουμε ότι είναι ο αριστερός καφές, έτσι δεν είναι? Είναι πάλι ο ίδιος ακριβώς καφές. Άλλη πληροφορία. Εδώ βλέπουμε ένα παπουτσάκι, από κάτω μία τιμή. Η πρώτη μας σκέψη ποια είναι? Ότι μάλλον είναι ένα ακριβό παπούτσι. Με μια μικρή παρέμβαση όμως, το παπούτσι έγινε φθηνό. Για να καταλάβετε με τη μία πώς το framing effect επηρεάζει. Τρίτο cognitive bias, και από τα πιο σημαντικά, το social proof, η τάση του να προσπαθούμε να ακολουθούμε ό,τι κάνουν και όλοι οι υπόλοιποι. Και το κατάλαβαν προφανώς οι καλοί μας φίλοι στο Facebook με το περίφημο like που έγινε της Μουρλής. Πριν περίπου 2-3 χρόνια, δεν ξέρω αν θυμάστε αυτή την καμία, δεν γιατί κανένας. Αυτό είναι ο Κοψιάλης, ο Αλέξανδρος, ένα από τους πιο γνωστούς Έλληνες influencers, όπου στη Μούρλα και στον παραξισμό που είχαμε πάθει τότε όλοι, έκανε ένα διαγωνισμούλι και όπως μπορείτε να παρατηρήσετε, από κάτω μάζεψε 43 εκατομμύρια comments. Είναι μακράν το μεγαλύτερο ρεκόρ στην ιστορία του Instagram. Αυτό παραμένει ακόμα. Τα social proof τα βλέπουμε πάρα πολύ τακτικά στο travel. Τα έχετε δει, φαντάζομαι. Ακόμα οι 7 βλέπουν σελίδα τώρα, αγοράζουν κριτικές. Δεν είναι μόνο αυτά. Εδώ έχουμε αυτό είναι του Shein, το περίφημο Shein ή Shein, πώς το βλέπετε, που έχει προφανώς κριτικές, αλλά έχει και μια πολύ αέξυπνη σκέψη ακόμα. Έχει προσθέσει και φωτογραφίες δίπλα, για να δώσει πολύ μεγαλύτερη validation και authority στο κομμάτι των κριτικών. Αλλά social μπορούμε να κάνουμε και με άλλους τρόπους. Εδώ είναι ένα πείραμα που κάναμε σε ένα site, στο οποίο γράφαμε του πόσοι επισκέπτες είναι ταυτόχρονα πάνω στο site μαζί με εσένα. Όταν αγοράζουμε, ψωνίζουμε, αισθανόμαστε ότι είμαστε μόνοι μας. Με το να υπάρχει πληροφορία ότι υπάρχουν ακόμα 160-170 πάνω στο site μαζί με εμένα, αισθάνομαι μια μικρή ασφάλεια. Δεν είμαι μόνος μου. Και βέβαια το ενισχύσαμε λέγοντας ότι αυτοί που ψωνίζουν τι κάνουν εκείνη τη στιγμή και από πού είναι. Π.χ. είναι από την Αθήνα, από την Κυφσιά και το καθεξής. Τέταρτο πολύ σημαντικό cognitive bias που επηρεάζει πάρα πολύ τις περιφέρειες των ανθρώπων. Το περίφημο FOMO, το Fear of Missing Out. Όπου εκεί αρχίζουμε και αισθανόμαστε φοβία σε εισαγωγικά, φοβούμενοι ότι θα χάσουμε ένα μεγάλο event, μια μεγάλη προσφορά, μια μεγάλη ευκαιρία. Παράδειγμα, δεν ξέρω αν τους έχετε ακουστά, τους περίφημους Coldplay. Ανακοινώθηκε πριν από κάτι μέρες ότι θα γίνει η συναυλία τους. Την πρώτη μέρα έγινε sold out. Πώς πάει το FOMO? Δεύτερη μέρα, καπάκι δεύτερη μέρα sold out. Μην χάσουμε τη συναυλία. Άλλο παράδειγμα, το πιο κλασικό παράδειγμα του FOMO είναι το περίφημα Black Friday. Μην χάσουμε τις προσφορές του Black Friday. Εξού και οι καλοί φίλοι του Hawkers τι σου λένε, αγόρασε 3 και παίρνει το ένα δώρο. Μπορεί να πούμε και αγόρασε 3, σου πληρώνουμε και το τέταρτο δώρο. Λοιπόν, το βλέπουμε πάρα πολύ τακτικά το FOMO να δουλεύει, να χρησιμοποιείται. Είναι για παράδειγμα, τελειώνει σύντομα. Και εδώ οι καλοί μας φίλοι πλήν στο. Άλλο παράδειγμα επίσης, πάνω στο call to action. Μην το χάσετε, προσφορά τελειώνει νωρίς. Και εδώ έχουμε τους καλούς φίλους του Coolfly που το κάνουν και λίγο abuse και καλά κάνουν, αυτή τη γνώμη μου. Η προσφορά τελειώνει, τα προϊόντα τελειώνουν, η προσφορά τελειώνει και το καθεξής. Και επειδή μίλησα για Coolfly, ας δούμε και ένα ενδιαφέρον παράδειγμα. Εδώ θα ένα παράδειγμα που τρέξαμε, ένα A/B test που τρέξαμε στο Coolfly ανήμερα του Black Friday, για να δείτε το πόσο δύναμη έχει το FOMO. Εδώ είναι η έκδοση ανήμερα του Black Friday και όταν είναι το A/B test που τρέξαμε. Δεν κάναμε τίποτα, απλά προσθέσαμε μια μορφή πίεσης ότι τελειώνει ο χρόνος. Για να το καταλάβετε. Αυτό είναι το ημερήσιο conversion rate ανά ώρα του Black Friday, ανήμερα της ημέρας, και στο σημείο εκείνο είναι που προσθέσαμε το μικρό αυτό δείκτη, ότι τελειώνει ο χρόνος. Αν παρατηρήσετε, εκτοξεύτηκε. Και το πιο σημαντικό είναι ότι την τελευταία ώρα του Black Friday, που πλέον πέσαμε κάτω από την ώρα, αν και το ίδιο το e-shop έγραφε με το εντυπωσιακό 3,5% conversion rate, όσοι βλέπαν την έκδοση, την εναλλακτική που είχε το χρόνο, έγραφε με κοντά της 100, 6% conversion rate. 63% πιο μεγάλο από το μέσο όρο. Για να δείτε την πίεση που δημιουργεί το FOMO. Πέμπτο, και από τα πιο σημαντικά, αν θέλετε τη γνώμη μου, το anchoring. Το anchoring έχει να κάνει με το πώς παρουσιάζουμε την πληροφορία και οι χρήστες πολλές φορές έχουν την τάση να αποφασίζουν βάσει των πληροφοριών που παίρνουν στην αρχή, που τους ταΐζουμε σε εισαγωγικά. Παράδειγμα, πάρα πολύ κλασικό, εδώ μια εταιρεία που πουλάει hosting. Και αν παρατηρήσετε τι κάνει,
σου λέει ότι θα ανεβαίνουν τα επίπεδά μου, άρα μάλλον θα ανεβαίνουν και οι τιμές. Και όπως ξεκινάμε και διαβάζουμε 2,59, 5,16, το τρίτο επίπεδο παραμένει πάλι το ίδιο. Οπότε μας έκανε anchor στο να μείνουμε στο τρίτο. Και έρχεται και πάρα πολύ ωραία και τι κάνει, πετάει και ένα framing effect από πάνω, ότι είναι recommended για να μας πείσουν να το αγοράσουμε. Εδώ είναι το MailChimp. Το MailChimp χρησιμοποιεί τον ακριβώς αντίθετο τρόπο. Τι κάνει, μας κάνει anchor με μια δυσθεώρητα ακριβή τιμή στο premium πακέτο της, 333 το μήνα, και το επόμενο επίπεδο είναι free. Κατευθείαν. Πάλι το κλασικό κόλπο βάζει και ένα framing. Ότι αυτό στην ουσία σου προτείνουμε. Οι καλοί μας φίλοι στην Κοσμοτέ, χαιρετισμούς πίσω στα παιδιά, πάλι το ίδιο φαινόμενο παρατηρήσετε. Anchoring. Σου λέει ότι το Sports Pack έχει 25, αλλά το Full Pack έχει 28, λίγο παραπάνω για να σε οδηγήσει. Και τι θα μπορούσαν να κάνουν εδώ πέρα για να το αυξήσουν ακόμη περισσότερο? Framing effect. Ή δεν το βάζετε? Λοιπόν, αφήστε όμως ό,τι λέω εγώ, ας τα δοκιμάσουμε. Να δούμε αν δουλεύουν ή όχι. Φαντάζομαι πιο πολύ το έχετε δει αυτό. Είναι το περίφημο τέμου ή τεμού. Μας έχει λιώσει τη διαφήμιση. Και πουλάει πάρα πολύ. Και πουλάει όχι γιατί κάνει διαφήμιση, πουλάει γιατί είναι έξυπνα σχεδιασμένο. Και όσα καταλάβετε πώς επηρεάζει τις αποφάσεις μας. Ας το αναλύσουμε λοιπόν. Ας πάρουμε αυτή τη φωτογραφία. Πόσα biases πιστεύετε ότι αυτή η φωτογραφία κοιτάζει να σας επηρεάσει? Θέλετε να τα μετρήσουμε? Πάμε λοιπόν να δούμε. Έχει 3 social proofs. Ούτε 1, ούτε 2, 3. Πώς έχουν πουληθεί, ποιος αγόρασε αυτή τη στιγμή και πόσες κριτικές έχει. Έχει scarcity effect, σπανιότητας, με 1,4. Έχει framing, πάρα πολύ μεγάλη τιμή με τη μικρή διακίνηση. Και βέβαια, προφανώς, όχι 1, 2 FOMO. Τελειώνει και η προσφορά, τελειώνει και τα free shipping. Πανικός. Και εδώ είναι ένα case που δουλεύουμε με μια εταιρεία πάνω στην Ολλανδία. Φτιάχνουμε το product page της στην ουσία. Όπου στην ουσία δουλεύουμε περισσότερα από 15, για να καταλάβετε. Εδώ μας πληρώνεται. Λοιπόν, το πιο σημαντικό, για να μην το φιλαρώ και το κλείσω γιατί δεν έχω για πάρα πολύ χρόνο, είναι ένα bias το οποίο το κάνουμε πολλές φορές εμείς οι έμποροι και όχι τόσο πολλοί οι άνθρωποι που είναι οι υποψήφιοι πελάτες μας. Το περίφημο cache of knowledge, η κατάλληλη γνώση. Η κατάλληλη γνώση ποια είναι λοιπόν? Η κατάλληλη γνώση είναι αυτή στην οποία, αν πούμε ότι αριστερά είναι το μήνυμα, είναι το μήνυμα, εδώ είναι οι πελάτες μας, εκεί είμαστε εμείς. Αυτό είναι το επίπεδο της γνώσης που έχουμε για το προϊόν που θέλουμε να αγοράσουμε. Τι γίνεται τώρα? Η γνώση που έχουμε εμείς προφανώς είναι πολύ περισσότερη από τον πελάτη μας. Ξέρουμε πόσο κοστίζει το προϊόν, χαρακτηριστικά του από εδώ από εκεί. Και δεν μπορούμε να έχουμε την απέτηση να ξέρει αυτό ο πελάτη. Οπότε υπάρχει αυτό το κενό της γνώσης, υπάρχει μόνο ένας τρόπος να κλείσει. Να κατέβουμε εμείς στο πελάτη, να γίνουμε πολύ πιο απλοί σε αυτό που λέμε στο μήνυμά μας για να καταλάβει ο πελάτης. Στην ουσία είναι αυτό. Αυτό που εμείς λέμε και αυτό που πραγματικά ο πελάτης ενδιαφέρεται. Πάμε να το δούμε λοιπόν στο παράδειγμα. Εδώ είναι ένα shop το οποίο πουλάει ρούχα. Εδώ μια καλή κυρία, όπως καταλαβαίνετε, και κάτω στην περιγραφή γράφει ότι αυτή η καλή κυρία, το μοντέλο, αν παρατηρήσετε, φοράει μέγεθος S, small. Αν αυτή η κυρία φοράει μέγεθος small, εγώ φοράω medium. Λοιπόν, αν όμως το αναλύσουμε να καταλάβουμε γιατί είναι μέγεθος small, προφανώς είναι μια εταιρεία που πουλάει large sizes και αποφάσισε η ίδια εταιρεία ότι θα πάρει το 2XL, το international μέγεθος, να το βαφτίσει small. Από μόνη της. Αυτή η εταιρεία είμαι σίγουρος ότι έχει πάνω από 40% ποσοστό επιστροφών. Και δεν καταλαβαίνει το λόγο ακόμα γιατί έχει τόσο μεγάλες επιστροφές. Λοιπόν, άλλο παράδειγμα. Εδώ είναι μια κάβα που πουλάει κρασιά. Και όσοι ασχολούνται με το κρασί ξέρουν ότι όταν θέλουν να δοκιμάσεις κρασιά ή οι εινολόγοι και οι νευσινόστες, παίρνουν, δοκιμάζουν και μετά φτύνουν στο πτυλοδοχείο για τη δοκιμή. Αυτό όμως το ξέρουν πάρα πολύ λίγοι. Όλοι οι υπόλοιποι τι βλέπουν πάνω εδώ, ότι τα κρασιά που πουλάει τη συγκεκριμένη εταιρεία είναι ξύδια. Δεν πίνονται. Λοιπόν, για να μην σας σκοτώσω τόση ώρα με τη φλιαρία, πάλι το πολύ σημαντικό με τον εγκέφαλο που λέγαμε πριν. Αυτά τα επηρεάζουμε με 2 τρόπους. Το κομμάτι το λογικό και το κομμάτι το καλλιτεχνικό. Με το UX το ένα και με το UI το άλλο. Και ενώ λοιπόν στο UX δίνουμε πάρα πολύ σημασία πλέον τα τελευταία χρόνια, ασχολιόμαστε με τα wireframes, με τα funnels και το καθεξής, το κομμάτι του UI το αμελούμε. Παίρνουμε απλά, σχεδιάζουμε ένα site και δεν μας ασχολούμε καθόλου το κομμάτι του visual design, οι ιεραρχίες και τα πάντα. Ούτε καν οι γραμματοσυρές μας απασχολούν. Τα χρώματα και βέβαια τα biases. Δεν τα χρησιμοποιούμε καθόλου στην στρατηγική μας. Απλό παράδειγμα. Ποιο από τα 2 κουμπάκια θα πατούσατε για να αγοράσετε π.χ. ένα κινητό? Όλοι το πράσινο θα πατούσαν. Λογικό δεν είναι? Και δεν ασχολούμαστε καθόλου. Και γιατί το λέω αυτό? Βλέπω λοιπόν επιχειρηματίες καθημερινά συναντάω, οι οποίοι επενδύουν πάρα πολλά λεφτά στα μαγαζιά τους. Και καλά κάνουν οι άνθρωποι. Ένα πολύ ωραίο κατάστημα. Αυτό είναι το φανταστικό, νομίζω, public της Κύπρου. Δεν είναι, αν δεν κάνω λάθος, ένα από τα πιο όμορφα μαγαζιά που έχει το group. Και καλά κάνουν οι άνθρωποι. Δεν θα κάνει ποτέ κανένα ένα τέτοιο μαγαζί και να περιμένει να πουλήσει. Λογικό δεν είναι? Στο e-commerce γιατί κάνετε τέτοιες σελίδες? Και δεν τις κάνετε?
λίγο πιο καθαρές για τον κόσμο. Και θα σας πω και κάτι πάρα πολύ σημαντικό που ο κόσμος επίσης το αμελεί. Με έρευνα του 2022, λοιπόν, πήγε προσφατά, το 76% του κόσμου πλέον, όταν θέλει να γνωρίσει ένα brand, περνάει από το ίντερνετ πρώτα. Η πρώτη ματιά, λοιπόν, με ένα brand, ο πρώτος έρωτας που χτίζει ένας πελάτης με το κατάστημα πλέον είναι το ίντερνετ. Είναι η ιντερνετική σας παρουσία. Δεν είναι το φυσικό κατάστημα η βιτρίνα. Συγγνώμη που σας το λέω και σας το χαλάω, για όσους το πιστεύετε αυτό. Λοιπόν, και αυτό είναι το πρώτο βήμα που ξεκινά το customer experience. Από εκεί ξεκινά, από την πρώτη ματιά. Στην ουσία, αν θέλουμε να χτίσουμε κάτι, δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε με λάθος τρόπο. Και για να μην φλιαρώ και σας κουράζω, γιατί δεν έχω και πάρα πολύ χρόνο, δώστε μου να πω για το customer experience και να τελειώσω. Το customer experience δεν είναι τίποτα περισσότερο από το customer expectation. Η προσδοκία στην ουσία που έχει ο χρήστης. Και προσδοκία δεν σημαίνει αγοράζω ένα κινητό και τελείωσα. Προσδοκία σημαίνει μπαίνω σε ένα κατάστημα, με βοηθάει και με εξυπηρετεί ο άνθρωπος που είναι εκεί πέρα μέσα, μου χαμογελάνε, μου δίνουν βοήθειες και όταν πάω στο ταμείο θα μου χαμογελάσει και η κοπέλα, θα μου προτείνει και δώσει και όλα αυτά. Αυτό σημαίνει προσδοκία. Όχι αυτό που εμείς όμως στο μυαλό μας. Προσδοκία λοιπόν το customer experience χτίζεται με 3 βασικές συνθήκες που πρέπει να πληρεί μια εταιρεία για να μπορέσει να κερδίσει τον πελάτη. Η πρώτη συνθήκη είναι η εμπιστοσύνη. Ότι δεν θα μου τη φέρεις, ότι θα μου δώσεις το προϊόν που θέλω, ότι δεν είναι το προϊόν σου κάλπικο, ότι δεν είναι μπανάνα, δεν είναι ψεύτικο να το φορέσω και να αρχίσει να ανεβαίνουμε στα δέντρα. Το δεύτερο είναι η πίστη ότι θα μου παραδώσεις, θα μου κρατήσεις την υπόσχεσή σου. Αν μου λες 3 μέρες, θα μου το παραδώσεις σε 3 μέρες. Είναι πολύ σημαντικό. Και η τρίτη βασική συνθήκη είναι η δέσμευση ότι θα είσαι εκεί να με βοηθήσεις αν χρειαστώ βοήθεια. Customer support και ούτω καθεξής. Αυτές οι 3 συνθήκες τελειώνουν στην ουσία ολοκληρώνουν ένα καλό customer experience. Και υπάρχουν εταιρείες που προσπαθούν να ξεπεράσουν αυτή την προσδοκία, να την κάνουν καλύτερη. Γιατί, χτυπώντας σε αυτό που λέμε στην ψυχολογία, το περίφημο perceived value. Perceived value είναι αντιληπτή αξία. Είναι αυτό που ο χρήστης πιστεύει ότι έχει πάρει από μια αγορά. Όπου πιστεύει ότι αυτό που έχει πληρώσει σαν αξία και έχει πάρει περισσότερα από αυτό μόνο στην ουσία που έχει πληρώσει. Το perceived value, λοιπόν, είναι ο βασικός παράγοντας για να ξεκινάει να χτίζει κάποιος loyalty. Και να δώσω 2 παραδείγματα του πώς μια εταιρεία μπορεί να ξεφύγει και να πάει σε ένα άλλο επίπεδο. Το έχω ξαναδείξει. Αυτός είναι ένας σημάντας στο αεροδρόμιο της Βενετίας. Από τις πιο βαρετές διαδικασίες. Βγαίνεις από το αεροπλάνο και πρέπει να παραλάβεις το προϊόν σου. Καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνετε πόσο εύθυμη γίνεται η διαδικασία όταν περιμένοντας πρέπει να μαντέψεις σε ποιο νούμερο θα πέσει η βαλίτσα σου. Είχα κάτσει σαν χαζός στο αεροδρόμιο και περίμενα 10 λεπτά με αυτή τη βλακεία. Έπαιζα εκείνη την ώρα. Και έψαξα να βρείτε και το βίντεο, παμπάλαιο βίντεο, θα παρατηρήσετε ένα το βίντεο. Και στα δεξιά, συγγνώμη, θα δείτε κάτω τη γυναίκα μου να κάθεται και να περιμένει. Περιμένει τη βλακεία μου. Άλλο παράδειγμα. Πάρα πολύ απλό. Αυτό είναι ένα θέμα που στέλνει το φαρμακείο μου. Εμείς είχαμε κάνει μια δοκιμή. Τι δοκιμή κάναμε λοιπόν? Βάλαμε μια καρτούλα μικρή μέσα, κάτω δεξιά την παρατηρήσετε, η οποία τι έλεγε? Ότι αυτή η κούτα στην ουσία έχει αρωματιστεί από ένα άρωμα π.χ. του Κορέ. Καταλαβαίνετε το experience όταν ανοίγεις ένα κουτί και σου έρχονται τα αρώματα και πόσο ωραία είναι εμπειρία. Κατευθείαν, χτυπήσαμε μια δεύτερη αίσθηση. Για να το κλείσω λοιπόν, θα ήθελα να φύγουμε λίγο πάντα από τη λογική των data και μόνο data, από τη λογική του παραδοσιακού e-commerce, top funnel, mid funnel και bottom funnel και να αρχίσουμε σιγά σιγά να σκεφτόμαστε κάπως πιο έτσι. Πως αν μπορούμε να επηρεάσουμε τα συναισθήματα, θα οδηγήσουν πιο εύκολα να πιάσουμε τις αποφάσεις και από εκεί να πάρουμε και τις παραγγελίες που θέλουμε. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ. Με ένα πάρα πολύ γρήγορο κουβουζάκι, όπως και κάθε χρόνο. Θέλω να το έχω, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλω να το δείτε, να αποφασίσετε και να μου πείτε σε ποια πλευρά κινείται το τρένο. Μπαίνει στο τούνελ ή βγαίνει από το τούνελ. Δεν θέλω να απαντήσετε τώρα. Όποιοι ξέρουν την απάντηση, απλά θα μου στείλουν ένα emailάκι ή ένα μήνυμα στο LinkedIn. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή συνέχεια.